προεκλογική περίοδο. Υπάρχει προσωπικό του Δήμου Ιαννητών που σήμερα βρίσκεται στον αέρα. Και αναφέρομαι και στους εργαζόμενους της πρώην Αναπτυξιακής Δημοτικής Επιχείρησης. Γίνεται λοιπόν πολύ μεγάλη συζήτηση γι' αυτό. Η παράταξη του κ. Γκόντα σας κατηγορεί ότι θα τους απολύσετε την ίδια ώρα που η ίδια υπόσχεται μονιμοποίησή τους. Η παράταξη των επερχόμενων δημάρχων είναι αυτή η οποία έπαιξε όλα τα χρόνια δυστυχώς με την τύχη, με τις θέσεις εργασίας του κάθε εργαζόμενου. Είναι ντροπή 20 μέρες και 30 μέρες πριν τις εκλογές ακόμα να προσλαμβάνουν διμηνίτες όταν έχουν το μόνιμο προσωπικό απλήρωτο και τους διμηνίτες ένας Θεός ξέρει πότε θα πληρωθούν. Εμείς δεν έχουμε καμία διάθεση και δεν είμαστε εκδικητικοί. Προσωπικά επειδή με γνωρίζει όλη η κοινωνία, ξέρουν καλά και το χαρακτήρα μου. Εγώ δεν πάω εκδικητής στο Δημαρχείο. Εγώ στο Δημαρχείο πάω να ξυπνήσω αυτό που έλεγε ο κ. Γκόντας, τον κοιμόμενο γίγαντα, τον οποίο δυστυχώς δεν εμπιστεύτηκε. Αν τον είχε εμπιστευτεί, το προσωπικό αυτού του Δήμου το τεράστιο θα δούλευε πάρα πολύ καλά. Το μόνο που επέτυχε είναι να κοιμηθεί η Δημοτική Αρχή. Άρα λοιπόν, εμείς αυτό το προσωπικό δεν έχουμε κανένα λόγο να του στερήσουμε το δικαίωμα εργασίας. Το ιερό δικαίωμα και μάλιστα σε μια περίοδο πάρα πολύ σκληρή, την ξέρουμε όλοι, όπου και το τελευταίο ευρώ θα πρέπει να ξέρουμε πού πηγαίνει. Άρα εμείς